Καλημέρα. Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα vlog. Ελπίζω να είστε καλά, ελπίζω να περνάτε υπέροχα και σήμερα αποφάσισα ότι θα κάνω vlog. Ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την υποστήριξή σας στο πρώτο μου vlog, στο πρώτο βίντεο, γιατί μπήκατε, το είδατε, πατήσατε like. Η ώρα είναι 9 και εγώ έχω ξυπνήσει από τις 7, έφαγα. Δεν έκανα καφέ όμως γιατί βαριόμουν και με έπιασε μια μεγάλη ανάγκη να φτιάξω την ντουλάπα μου και μετά ήθελα απλά έτσι να τα φτιάξω γιατί ήταν πεταμένα και όπως να είναι. Αυτό δεν το τράβηξα βίντεο βέβαια γιατί ειλικρινά δεν θα θέλετε να το δείτε, αλλά μπορώ να σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα. Το οποίο είναι αυτό. Μπορεί να φαίνεται κάπως περίεργο, αλλά είναι πολύ τακτοποιημένα συγκεκριμένα. Αρχικά εκεί έχουμε όλα μου τα jean, εκεί έχουμε όλα τα πλεκτά, εκεί πίσω που γράφει αυτό το Adidas έχω κάποιες φόρμες, εκεί έχω το ρούχο που φοράω το πάω γυμναστήριο και μετά εδώ έχω κάποια έτσι πιο καλά ρούχα. Προσπάθησα να τα κάνω και καλά και με τα χρώματα, το οποίο δεν πήγε πολύ καλά, και κάποια άλλα ρούχα τα οποία είναι κάτω στα σιρτάρια, αλλά δεν ξέρω αυτά. Και τώρα θέλω να κάτσω να διαβάσω, αφού έφτιαξα την βιβλιοθήκη, την ντουλάπα μου. Και πριν κάνω αυτό, λέω να πάμε να φτιάξουμε ένα καφέ, γιατί διάβασμα χωρίς καφές δεν μπορεί να γίνει, δεν μπορεί. Λοιπόν, το θέμα με την κουζίνα είναι ότι δεν έχω πού να σας βάλω. Τώρα σας έχω βάλει πάνω σε 50 πράγματα και πρέπει να είμαι μακριά γιατί αν έρθω πολύ κοντά θα με βλέπετε. Λοιπόν, θα κάνουμε καφέ. Ήρθε η ώρα να σας κάνω how I make my coffee. Ναι. Λοιπόν, εγώ χρησιμοποιώ κάψουλες καφέ τώρα τελευταία. Βασικά εδώ και ένα χρόνο χρησιμοποιώ κάψουλες καφέ γιατί με βολεύουν περισσότερο. Θα πάρω μία κάψουλα, ας πούμε αυτήν, να τη βάλω στη μηχανή. Μετά στο ποτήρι που θέλω να χρησιμοποιήσω, θα χρησιμοποιήσω αυτό γιατί είναι τα αγαπημένα μου ποτήρια για να κάνω καφέ. Βάζω την ποσότητα του νερού που θέλω, βασικά θα θέλω λίγο λιγότερο. Και μετά απλά το βάζω στη μηχανή για να βγάλει τον καφέ. Λοιπόν, τώρα ο καφές μου είναι έτοιμος, οπότε θα βάλω λίγο ζάχαρη. Και τώρα θα βάλω πάγο. Τώρα ο καφές μας είναι έτοιμος και ανάλογα με το αν θέλω ή όχι, βάζω και λίγο γάλα, απλά το χτυπάω για να γίνει κάπως πιο φρούδες. Εάν θέλετε να το κάνετε κι εσείς. Λοιπόν, εδώ που θα βάζω γάλα, βάζω πάρα πολύ λίγο, να δείτε λίγο την πηχτό ουσιαστικά. Και αυτός είναι ο καφές μου έτοιμος. Λοιπόν, και τώρα ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τι κάναμε. Ναι, ειλικρινά υπέροχο. Οπότε τώρα θα κάτσω να διαβάσω. Ίσως πάω γυμναστήριο πιο μετά, αλλά κιόλας δεν θέλω. Αλλά αν δεν πάω τώρα το πρωί, θα αναγκαστώ να πάω το απόγευμα. Αλλά το απόγευμα θα βγω έξω, άρα απλά δεν θα πάω. Τέλος πάντων, χθες πήγα το απόγευμα και το απόγευμα έχει πάρα πολύ κόσμο. Ενώ όταν πάω εγώ συνήθως το πρωί κατά τις 11, έχει 3 άτομα. Οπότε και κάνω την προπόνηση μου έτσι χαλαρά και δεν έχει κόσμο. Ενώ το απόγευμα είναι σε φάση 30 άτομα στο γυμναστήριο και δεν είναι πολύ ευχάριστο αυτό. The next day. Λοιπόν, έχω έρθει και έχω κάτσει στο μπαλκόνι τώρα. Το οποίο δεν ξέρω γιατί έχω κάνει. Γιατί ότι πρώτον
νομίζω με ακούνε όλοι μου οι γείτονες να μιλάω μόνος μου. Ουσιαστικά ήθελα να πάω γυμναστήριο και να πάω περπατώντας, οπότε να βγω λίγο έξω. Αλλά δεν θα πάω τελικά, γιατί απλά δεν έχω όρεξη και μπορώ να πάω το απόγευμα. Και λέω, κάτσω λίγο στο μπαλκόνι, ώστε να δω λίγο ήλιο. Επίσης, μην κοιτάτε, τα μαλλιά μου είναι απέσια. Και έχω βάλα και μία μπανάνα για άλλη μία φορά, γιατί απλά είναι νομίζω το τέλειο σνακ. Και κάτι καρύδια. Έχω και τον καφέ μου εδώ πέρα. Και νομίζω απλά θα κάτσω λίγο. Και μετά θα πάω να συνεχίσω το διάβασμά μου. Πέρσι διάβαζα πολλές φορές έξω. Εδώ στο μπαλκόνι. Γιατί δεν ξέρω, ήταν τα vibes πολύ καλά. Οπότε ναι, θα κάτσω να φάω. Να πιω τον καφέ μου. Να δω λίγο ήλιο. Διότι είναι φθινόπωρο. Η νυχτό είναι πάρα πολύ νωρίς. Και αν αλλάξει κάτι ή αν γίνει κάτι σημαντικό, θα σε ενημερώσω. Αλλά μέχρι τότε θα πιω τον υπέροχο μου καφέ. Λοιπόν, τώρα είμαστε πάλι στην κουζίνα, έχουν περάσει αρκετές ώρες. Και είμαστε στην κουζίνα γιατί ετοίμασα το νερό μου. Έχω ντυθεί όπως μπορείτε να δείτε. Και θα πάμε γυμναστήριο, διότι έχω φροντιστήριο αρκετά πιο αργά. Οπότε λέω να πάω τώρα γυμναστήριο, περπατώντας κιόλας γιατί είναι σχετικά κοντά. Και παιδιά, αυτό ήταν το vlog. Δεν γύρισα καν outro γιατί ουσιαστικά δεν γύρισα ένα ολοκληρωμένο vlog καμία μέρα. Οπότε αυτό το vlog είναι κάπως, ξέρω εγώ, στιγμές μέσα στην εβδομάδα μου. Ελπίζω την επόμενη εβδομάδα να καταφέρω να τραβήξω μια ολόκληρη μέρα και να μην είναι έτσι διάσπαρτα απλά clips. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι αν έχετε κάποια ιδέα για κάποιο άλλο βίντεο που θέλετε να δείτε, γράψτε τα στα σχόλια. Ευχαριστώ και πάλι για την υποστήριξη που μου δώσατε στο προηγούμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Εμείς θα πούμε την επόμενη Κυριακή. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Γεια σας!